φανεί αυτό το φωτελικό. Τζούλια, σήκω όρθια. Όρθια, ναι. Εκεί. Εκεί, κράτα σταθερό το χέρι ψηλά. Εκεί, κοίταμε. Τέλειο. Περίμενε, μην κινείσαι για να αλλάξω φιλμ. Αυτό Τζούλια σε έχει πάρει από πίσω. Να το πρόσεξε. Ναι, και μπορεί να είναι εδώ της αστυνομίας, Ναι, διότι η λήψη έξω απαγορεύεται χωρίς άδεια. Κάνεις λάθος. Αλλά εγώ τον έχω γραμμένο. Κάνεις λάθος, σου λέω. Δεν θυμάται, μωρέ, πεινασμένο. Αυτός όμως μιλάει συνέχεια του. Ναι, μωρέ, χεστήκαμε. Επιτρέπεται, σου λέω, ρε Γιάννη. Φοβίζεις τώρα να κατζάσει. Μπορεί να τη συλλάβουν, το ξέρεις. Άντε πάλι. Η φαντασία σου οριάζει, γιατί. Ναι, μ' αρέσει.